Ήταν λίγο μετά τις 10 χθες το βράδυ, όταν το τηλέφωνό μας άρχισε να χτυπάει δαιμονισμένα και να καταφτάνουν συνεχώς ενημερωτικά μηνύματα από ρωσικά μέσα ενημέρωσης που έκαναν λόγο για μαζικά πλήγματα των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων εναντίον ουκρανικών θέσεων στην περιοχή Δνίπροπετρόβσκ, τα οποία και έλεγαν ότι προέρχονται από μη επανδρωμένα εναέρια οχήματα. Οι αρχές πληροφορίες των ρωσικών μέσων έκαναν λόγο για πιθανά χτυπήματα εναντίον μεταφορικών γραμμών, οι οποίες και μπορούν να χρησιμοποιηθούν για τη μεταφορά εφεδριών στην πρώτη γραμμή. Γρήγορα όμως άρχισαν να έρχονται πληροφορίες από διάφορες πηγές, όπως και φωτογραφίες και βίντεο, ότι οι Ρώσοι χτυπούν το Παύλογραντ και το Κράματορσκ, όπου το δεύτερο αποτελεί σημείο συγκέντρωσης των Ουκρανικών δυνάμεων και του εξοπλισμού τους, και στο πρώτο, δηλαδή στο Παύλογραντ, βρίσκονταν μεγάλος αριθμός αντιαεροπορικών συστημάτων S-300. Πολλαπλές εκρήξεις ακούστηκαν, πολλές δευτερογενείς, που σημαίνει ότι χτυπήθηκαν πυρομαχικά, και τεράστιες φλόγες υψώθηκαν στον ουρανό του Παύλογραντ, όπου οι πληροφορίες από την ιστοσελίδα Ρεντόβκα λένε ότι καταστράφηκαν 2 μεραρχίες S-300 έως και 16 συστήματα, ταυτόχρονα με ένα μεγάλο αριθμό πυράβλων που χρησιμοποιούν, όπως επίσης και με οχήματα ανεφοδιασμού τους και συστήματα ραντάρ, επιτυχάνοντας έτσι οι Ρώσοι να καταστρέψουν ένα μεγάλο τμήμα της Ουκρανικής αεράμινας. Για περισσότερο από μία ώρα, όλη η περιοχή δονούταν από τις εκρήξεις των πυράβλων των S-300. Μετά από λίγες ώρες, μια δεύτερη μεγάλη μαζική ρωσική πυραυλική επίθεση ξεκίνησε, με τις αντιαεροπορικές σιρήνες να ουρλιάζουν σε κεντρική και ανατολική Ουκρανία, ακόμα και στην πρωτεύουσα Κίεβο, λαμβάνοντας και πάλι ενημερώσεις από ρωσικά μέσα ότι χτυπιούνται οι συγκεντρωμένες ουκρανικές δυνάμεις και στρατιωτικός εξοπλισμός σε διάφορες περιοχές της χώρας, με εκρήξεις να ακούγονται σε Κίεβο, στην περιφέρεια του Δνίπροπετρόβσκ, στην περιοχή του Σούμι, στο Παύλογραντ, στην περιοχή του Χάρκοβο και στην περιφέρεια Ιβάνο-Φραγκίσκ. Κάτι που ήρθε να επιβεβαιώσει σήμερα το μεσημέρι το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας μέσω της καθημερινής έκθεσης που δίνει στη δημοσιότητα, λέγοντας ότι απόψε οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας εξαπέλυσαν μαζική πυραυλική επίθεση με όπλα υψηλής ακριβίας μεγάλου βεληνικούς από εναέρια και θαλάσσια μέσα εναντίον των στρατιωτικό-βιομηχανικών συγκροτημάτων της Ουκρανίας. Ο στόχος επιτεύχθηκε. Όλα τα δυστυχισμένα αντικείμενα χτυπήθηκαν. Η εργασία των επιχειρήσεων που ασχολούνται με την παραγωγή πυρομαχικών, όπλων και στρατιωτικού εξοπλισμού για τα ουκρανικά στρατεύματα διαταράχθηκε. Χωρίς ωστόσο να δίνει περισσότερες λεπτομέρειες για τους S-300 που αναφέραμε στην αρχή. Έτσι, αυτή η πληροφορία παραμένει ανεπιβεβαίωτη και, όπως πάντα λέμε, είναι δύσκολο να εξακριβωθεί από ανεξάρτητη δημοσιογραφική πηγή και φυσικά δεν πιστεύουμε ότι η ουκρανική πλευρά θα την επιβεβαιώσει. Ωστόσο, τα χτυπήματα έγιναν και το Newsweek γράφει πως υπάρχουν ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες ότι στο Παύλογραντ χτυπήθηκαν αποθήκες πυρομαχικών και σιδηροδρομικές εγκαταστάσεις. Ενώ αναφέρει πως ο Ουκρανός στρατηγός Βαλερί Ζαλούζνι είπε πως κατά τη βραδινή μαζική επίθεση υπήρξε ένα κύμα από 11 ρωσικά στρατηγικά βορραδιστικά που εκτόξευσαν 18 πυράβλους, εκ των οποίων οι 15 κατερρίφθησαν. Αν και κάποιοι λοιπόν λένε ότι αυτή έγινε ως αντίπεινα για την επίθεση με ντρόουν σε εγκαταστάσεις καυσίμων στη Σεβαστούπολη, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι είμαστε μπροστά σε μια ουκρανική αντεπίθεση και η συσσόρευση των ουκρανικών δυνάμεων και του εξοπλισμού τους σε συγκεκριμένες τοποθεσίες αποτελεί ιδανικό στόχο για τους ρωσικούς πυράβλους και έτσι ίσως δούμε και άλλα τέτοια χτυπήματα μέχρι την έναρξη της ουκρανικής αντεπίθεσης. Όσο για τους S-300, αν όντως αληθεύει η πληροφορία για καταστροφή μεγάλου αριθμού πυράβλων που χρησιμοποιούν, αλλά και περίπου 16 συστημάτων, όπως και άλλων οχημάτων, τότε πρόκειται για μια πολύ μεγάλη επιτυχία των ρωσικών δυνάμεων, αφού κατάφεραν να τα μετατρέψουν σε μια νύχτα σε παλιοσίδερα.